Τραγούδισέ μου λίγο. Κανένα δεν ξέρουμε, δεν θα έχει αγάπη μας. Ξέρεις πόσο με έλειψες, μέτρηκα τις μέρες και εμένα μου έλειψες πάρα πολύ. Κι αγκαλιά θα βαδίζουνε, Σ' αγαπάω τόσο πολύ κι εγώ σ' αγαπάω. Είχαμε δώσει μια υπόσχεση ότι δεν θα φύγει καμία από τη ζωή της άλλης. θα σε πάρω να φύγουμε, σαν η γη, σαν ένα μέρη που κανένα δεν ξέρουμε. Είσαι μια θάλασσα, μια υπέροχη, απέραντη γαλάζια θάλασσα. Αλλά όσο όμορφη κι αν είναι αυτή η θάλασσα, πάντα θα τρομάζει κάποιον που δεν ξέρει να κολυμπάει. Κι εγώ το ξέρω, πως αν δω σε αυτή τη θάλασσα, αργά ή γρήγορα θα πνιγώ. Εγώ δεν φοβάμαι να κολυμπήσω μαζί σου.